Θα συνεχίσουμε με την κυρία Λιλού Ασπασία, επιμελήτριά στην μονάδα μελωσία στο Γενικό Νοσοκομείο Ογκολογικό Αγίων Αναργύρων, μια γιατρό ιδιαίτερα δυστροφημένη στην επάρκεια, στην οικονομία και στην ασφάλεια του αίματος, με καθημερινό αγώνα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σε όλους σας, αξιότιμο Προεδρείο, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φίλοι. Ευχαριστώ για την ιδιαίτερα τιμητική πρόσκληση. Λοιπόν, η αδρανοποίηση των παθογόνων στα παράγωγα αίματος είναι το θέμα της παρουσίασής μου. Η διαχείριση αίματος ουσιαστικά είναι ένα σύνολο από διαδικασίες οι οποίες στοχεύουν στο να αντιμετωπιστούν οι ειδικές ανάγκες της μετάγγισης του κάθε ασθενού με επάρκεια παραγόγων που πληρούν συγκεκριμένες προδιαγραφές ποιότητας και ασφάλειας. Ο μείζων στόχος της ασφάλειας του αίματος είναι η ελαχιστοποίηση, γιατί ουσιαστικά δεν μιλάμε ποτέ για εκμηδένιση του κινδύνου μετάδοσης παθογόνων. Στην κατεύθυνση αυτή, η ενεργός αιμοεπαγρύπνηση αποτελεί μια περισσότερο προληπτικού παρά θεραπευτικού τύπου προσέγγιση. Οι πρακτικές μεγιστοποίησης της ασφάλειας του αίματος είναι πολλές και ποικίλες και εκτείνονται από τον αιμοδότη μέχρι τον ασθενή που λαμβάνει το αίμα, που μεταγγίζεται με το αίμα. Περιλαμβάνουν έτσι πρακτικές όπως η επιλογή του αιμοδότη με τα ερωτηματολόγια, τη φυσική εξέταση, την ενθάρρυνση του αυτοκτονισμού, την αξιοποίηση της πληροφορίας μετά από την αιμοδοσία, τον εκ των προτέρων αποκλεισμό κατηγοριών υποψηφιών αιμοδοτών ή αποκλεισμό γεωγραφικών περιοχών. Τον έλεγχο του αίματος για τα παθογόνα που μεταδίδονται με το αίμα, τεχνικές ελάττωσης των παθογόνων, για τις οποίες θα μιλήσουμε παρακάτω, καλλιέργειες, επιτήρηση, αξιολόγηση και κατάδειξη των νέων παθογόνων και φυσικά ερχόμαστε σιγά σιγά προς την πλευρά του ασθενούς, διαχείριση του αίματος σύμφωνα με τους κανόνες ορθής πρακτικής και μετάγγιση με βάση τις σαφείς ενδείξεις μετάγγισης και φυσικά νοσοποίηση του δέκτη εφόσον χρειάζεται. Από το 2002 η Κατευθυντήρια Οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης μιλάει και καθορίζει τα ελάχιστα υποχρεωτικά ελεγχόμενα παθογόνα που μεταδίδονται με το αίμα. Ψάχνουμε να βρούμε λοιπόν τα αντισώματα κατά των ιών HIV-1 και 2, το αντίσωμα κατά του ιού της υπατήτηδας C και το αντιγόνο επιφανείας της υπατήτηδας Β, το γνωστό Αυστραλιανό αντιγόνο. Από εκεί και μετά υπάρχει μια σειρά από παθογόνα που ελέγχονται ανάλογα με τις τοπικές συνθήκες που επικρατούν σε κάθε χώρα, το επιδημιολογικό στάδιο κάθε χώρας και το πόσο αποτελεσματικές είναι οι μέθοδοι αδρανοποίησης που χρησιμοποιεί η χώρα αυτή. Ειδικά για την Ελλάδα, τα συνιστόμενα παθογόνα τα οποία ελέγχονται είναι το αντίσωμα κατά της σύφυλης, το αντίσωμα κατά το HTLV1 και 2 και κατά διαστήματα αναζητούμε το RNA του ιού του δυτικού Νείλου. Λίγα λόγια για το IDM testing, κρατήστε αυτό το αρχικό, είναι από το Infectious Disease Markers Testing. Είναι καταρχάς περιλαμβάνει, όπως είπαμε, τον ορολογικό και τον μοριακό έλεγχο. Ο ορολογικός έλεγχος ξεκίνησε το 1948, οπότε και ξεκίνησε να ψάχνουμε για το τρεπώνυμα της σύφυλης. Τελευταίο που προσθέθηκε είναι το 1990 το αντίσωμα κατά του ιού της υπατήτηδας C. Ουσιαστικά ο έλεγχος αυτός περιλαμβάνει μια σειρά από ανοσολογικές εξετάσεις διαλογής και επιβεβαιωτικές εξετάσεις, ο σκοπός των οποίων είναι να εντοπίσουμε τα αντισώματα και τα αντιγόνα των συγκεκριμένων μικροοργανισμών που ψάχνουμε. Εν συνεχεία, από το 1997, ήδη από τη Γερμανία έχει ξεκινήσει ο έλεγχος με μοριακές μεθόδους, στην Ελλάδα από το 2003 έως 2006 και βλέπουμε ότι με το μοριακό έλεγχο ουσιαστικά αυτό που πετύχαμε είναι να μειώσουμε εντυπωσιακά το παράθυρο της διάγνωσης των παθογόνων που μεταδίδονται με το αίμα από 15, 58,3 και 38,3 μέρες που ήταν με τον ορολογικό έλεγχο σε 4,7, 2,2 και 14,9 αντίστοιχα ημέρες όταν χρησιμοποιούμε μοριακό έλεγχο σε δείγμα απομονή διδότη. Και βλέπουμε στο διπλανό σχήμα πώς έχουμε καταφέρει να πολλαπλασιάσουμε τον υπολοιπόμενο κίνδυνο μετάδοσης των διαφόρων παθογόνων που μεταδίδονται με το αίμα από το 1997 και μετά, όπως είπαμε, και πώς σιγά σιγά στα επόμενα χρόνια επιπροσθέτεται εξετάσεις ανάλογα με τα επαναναδυόμενα και νέο αναδυόμενα παθογόνα και πώς βέβαια επιπροσθέτεται και κόστος στο συνολικό κόστος του ελέγχου για παθογόνα. Τα πλεονεκτήματα του ελέγχου είναι πολλά, πληροφορίες για τα χαρακτηριστικά των ιών και τη φυσική τους ιστορία, εντοπισμός των περιπτώσεων της λανθάνουσης υπατήτηδας Β, αξιολόγηση αμφίβολων ή ψευδώς θετικών αποτελεσμάτων του ορολογικού ελέγχου, δυνατότητα να διαχειριστούμε και την ασφάλεια του ίδιου του αιμοδότη, καθώς επίσης και το γεγονός ότι όλες αυτές είναι επικυρωμένες μέθοδοι με μεγάλη εμπειρία στη χρήση τους και στην ερμηνεία των αποτελεσμάτων τους. Έχουν βέβαια και μειονεκτήματα που είναι η κειμενόμενη ευαισθησία ανάλογα με το βαθμό
δεξαμενοποίησης, τα ψευδώς αρνητικά αποτελέσματα της ετερογένειάς τους και χαμηλού οικού φορτίου στο δότη, τα ψευδώς θετικά αποτελέσματα λόγω μολύνσεως των προσεξέταση δειγμάτων, το γεγονός ότι αποτελούν στοχευμένες τεχνικές, δηλαδή με λίγα λόγια δεν βρίσκουμε αυτά που δεν ψάχνουμε, και φυσικά το γεγονός ότι το παράθυρο μπορεί να είναι ελαττωμένο, αλλά είναι πάντα υπαρκτό, και ότι είναι κοστοβόρες μέθοδοι όσον αφορά στον εξοπλισμό του, στα αντιδραστήρια που χρησιμοποιούνται, αλλά και στην εκπαίδευση του προσωπικού. Και ερχόμαστε τώρα στο κυρίως θέμα της παρουσίας, που είναι οι τεχνικές μείωσης των παθογόνων. Κρατήστηκε το αρκτικό LexoPRDs από το Pathogen Reduction Technologies, θα το χρησιμοποιούμε συχνά στη συνέχεια. Ο στόχος των τεχνικών αυτών είναι η ελάττωση του οικού φορτίου στα παράγωγα αίματος σε τέτοιο επίπεδο, ώστε να αποτρέπεται η μετάδοση των παθογόνων, ενώ ταυτόχρονα διατηρείται η ενδεδειγμένη ποιότητα προς μετάκριση παραγόγου. Αν θέλαμε να κατηγοριοποιήσουμε τις τεχνικές μείωσης των παθογόνων, διακρίνονται σε φυσικές, χημικές και βιολογικές φωτοδυναμικές, τις οποίες θα αναπτύξουμε στη συνέχεια. Και αν ρίξουμε μια ματιά στο διπλανό πίνακα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι γενικά οι φυσικές και οι χημικές μέθοδοι εφαρμόζονται στα σταθερά προϊόντα του αίματος, ενώ οι βιολογικές φωτοδυναμικές στα ασταθή προϊόντα, δηλαδή σε αιμοπετάλια πλάσμα. Συγκρατήστε προς το παρόν ότι δεν υπάρχει μέθοδος αδρανοποίησης η οποία να βοηθάει στο να επεξεργαστούμε τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Τι κάνουν αυτές οι μέθοδοι αδρανοποίησης? Ουσιαστικά είναι μέθοδοι που χρησιμοποιούν την υπεριώδια ακτινοβολία με ή χωρίς την προσθήκη φωτοδυναμικών ουσιών και φωτοβιστητοποιητών, οι οποίες τελικά στοχεύουν στο να αναστείλουν την αντιγραφή του γενετικού υλικού του παθογόνου μικροοργανισμού και άρα τον αναδιπλασιασμό του, με διατήρηση ταυτόχρονα της ακεραιότητας των κυταρικών μεμβρανών. Η πρώτη τεχνολογία που έτσι θα δούμε πολύ συνοπτικά είναι η τεχνολογία Intercept από τη Ceros Corporation, με CE-Mark για χρήση σε αιμοπετάλια και πλάσμα το 2002 και 2006 αντίστοιχα. Σήμερα χρησιμοποιείται σε πάνω από 30 χώρες παγκοσμίως. Βλέπουμε ότι υπάρχουν χώρες όπως η Ελβετία, το Βέλγιο και το Κουβέιτ που χρησιμοποιούν σε πολύ μεγάλο βαθμό έως και εξ ολοκλήρου στα αιμοπετάλια τους αυτή η μέθοδος για την αδρανοποίηση των παθογόνων. Με την τεχνολογία Intercept αδρανοποιούνται παθογόνα από αιμοπετάλια και πλάσμα αφαίρεσης, από αιμοπετάλια και πλάσμα που προέρχεται από το διαχωρισμό υλικού αίματος. Λίγα λόγια για το πώς δουλεύει αυτή η τεχνολογία. Πρακτικά έχουμε μια φωτοδιαγερτική ουσία, το αμμοντοσαλένιο, το οποίο θα ενεργοποιηθεί με την ακτινοβόληση από UVA ακτινοβολία, και εν συνεχεία αυτή η φωτοδιαγερτική ουσία παρεμβάλλεται και προσδένεται στο γονιδίωμα του παθογόνου μικροοργανισμού, διαταράσσει τη συνοχή της έλικας, αλλοιώνει έτσι το γονιδίωμα και εν τέλει αναστέλει την αντιγραφή, τη μεταγραφή και τη μετάφραση του γενετικού υλικού του παθογόνου μικροοργανισμού. Η τεχνολογία Mirasol από την Terumo, με CE-Mark για χρήση σε ασκούς αιμοπεταλίων από το 2007 και πλάσματος από το 2008 σε πάνω από 20 χώρες παγκοσμίως, και με αυτή τη τεχνολογία δρανοποιούνται παθογόνα σε αιμοπετάλια και πλάσμα αφαίρεσης, αιμοπετάλια προερχόμενα από το διαχωρισμό υλικού αίματος και το αντίστοιχο πλάσμα και αιμοπετάλια σε προσθετικό διάλειμμα PAS. Εδώ η φωτοευαίσθητη ουσία είναι η ριβοφλαβίνη, που είναι μια βιταμίνη Β2, η οποία με τη βοήθεια υπεριόδους ακτινοβολίας θα αλληλεπιδράσει και αυτή με τα νουκλεϊνικά οξέα των παθογόνων μικροοργανισμών και θα υποστούν αυτά διάφορες βιοχημικές μεταβολές με τελικό αποτέλεσμα το σχηματισμό ελεύθερων οριζών οξυγόνου και τη μία αναστρέψιμη βλάβη στα νουκλεϊνικά οξέα των παθογόνων μικροοργανισμών. Και η τεχνολογία Theraflex, έχουμε δύο κατηγορίες εδώ. Μία τεχνολογία που εφαρμόζεται σε πλάσμα και μία σε αιμοπετάλια από την Pharma Amfoteres, χρήση και στη χώρα μας, και εδώ αδρανοποιούνται παθογόνα αντίστοιχα σε πλάσμα και αιμοπετάλια αφαίρεσης ή προερχόμενα από το διαχωρισμό υλικού αίματος. Το χαρακτηριστικό της τεχνολογίας Theraflex και αιμοπετάλια είναι ότι εδώ στην ουσία δεν χρησιμοποιείται κάποια φωτοευαίσθητη ουσία για την αδρανοποίηση των μικροοργανισμών. Αλλά αντίθετα η αδρανοποίηση στηρίζεται απευθείας στην επίδραση της ακτινοβολίας, της υπεριόδους ακτινοβολίας σε πάνω στον παθογόνο μικροοργανισμού, την στιγμή που ταυτόχρονα ανακοινούνται τα αιμοπετάλια. Ενώ εν αντιθέσει, η τεχνολογία Theraflex για το πλάσμα χρησιμοποιεί το μπλε του μεθυλενίου, που είναι χρώση φαινοδιαζίνης, η οποία συνδέεται και αυτή πάνω στις έλικες του DNA, επιλεκτικά διασπά της βάσης γουανίνης και αποχωρίζει τις αλυσίδες του γεννητικού υλικού και σχηματίζει τις ελεύθερες ρίζες οξυγόνου. Το φάσμα δράσης των τεχνολογιών μείωσης των παθογόνων είναι ευρύτατο. Βλέπουμε εδώ για το Intercept και αντίστοιχα
Ενδεικτικά περνώ αυτές τις εικόνες, το Theraflex και το Mirasol. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το φάσμα δράσης και αν θέλαμε έτσι να το συνοψίσουμε, θα μπορούσαμε να πούμε ότι αφορά σε ιούς, σε πρωτόζωα, σε γκραμ-θετικά και αρνητικά βακτήρια. Όμως, αυτές οι τεχνικές δεν αδρανοποιούν παθογόνες μορφές όπως είναι οι ενδοτοξίνες, όπως είναι οι συγκεντρώσεις παθογόνων σε ιδιοφύλ, σπορογόνα βακτήρια, πράιονς και ιούς που δεν έχουν φακελοειδές περίβλημα, όπως η της υπατήτηδας Α και Ε. Αυτό που είναι το μεγάλο πλεονέκτημα των μεθόδων αδρανοποίησης των παθογόνων είναι ότι μας προσφέρουν διαχειριστικά πλεονεκτήματα όσον αφορά στο απόθεμα που έχουμε στην αιμοδοσία στα παράγωγα αίματος. Και τι θέλω να πω με αυτό. Όταν ξέρουμε ότι έχουμε έναν τρόπο να αδρανοποιήσουμε τα παράγωγα στο πλάσμα και στα αιμοπετάλια, ουσιαστικά μπορούμε να μην απορρίψουμε εκ των προτέρων ομάδες υποψηφίων αιμοδοτών που είναι ύποπτοι, είτε είναι ύποπτοι, είτε είναι επιβεβαιωμένοι φορείς παθογόνων. Επιπλέον, επειδή τα παράγωγα αίματος τα οποία θα επεξεργαστούμε με PRTs το κάνουμε άμεσα μετά την λήψη τους και δεν περιμένουμε αυτές τις 24 ώρες που περιμένουμε τον ορολογικό και μοριακό έλεγχο, αυτό μας δίνει το πλεονέκτημα να μπορούμε να εντάξουμε ταχύτερα τα παράγωγα τα ηλεγουμένα στο απόθεμα της αιμοδοσίας. Και επιπλέον μας δίνει και ένα άλλο πλεονέκτημα. Στα αιμοπετάλια τα οποία έχουμε επεξεργαστεί με τεχνικές μείωσης των παθογόνων, μπορούμε να διευρύνουμε τη διάρκεια ζωής τους από 5 στις 7 ημέρες χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε διενέργεια καλλιέργειας. Επιπλέον, με αυτές τις τεχνικές μπορούμε να φωνεύσουμε τα λεμφοκύτταρα, τα οποία διαφορετικά τα κάνουμε με ακτινοβόληση, με γάμμα ακτινοβολία. Τα λεμφοκύτταρα τα οποία είναι υπεύθυνα για την νόσο του μοσχεύματος κατά του ξυνιστή που συνδέεται με τη μετάγγιση αίματος. Και έτσι μπορούμε να υποκαταστήσουμε την ακτινοβόληση των παραγόγων. Και τελικά μπορούμε πλέον να υποκαταστήσουμε και άλλες πρακτικές όπως είναι η ακτινοβόληση και η λευκαφέρεση για να αποκτήσουμε CMV αρνητικά παράγωγα, διότι με τις τεχνολογίες μείωσης των παθογόνων αδρανοποιείται και ο ιός CMV, δηλαδή ο μεγαλοϊός. Τώρα πάμε να δούμε ποια είναι η επίδραση αυτών των τεχνικών στα παράγωγα αίματος, στο πλάσμα καταρχάς. Έχουν γίνει πολλές μελέτες που μελετούν τα ποσοτικά, το επίπεδο των ανασταλτών πήξης και των διαγερτών πήξης και ινοδόλησης, ποσοτικές μετρήσεις και έχει βρεθεί ότι τα παράγωγα τα οποία έχουν επεξεργαστεί με PRTs, οι παράγοντες πήξης και ινοδόλησης έχουν μεν χαμηλότερες τιμές, είναι σε χαμηλότερη ποσότητα στο επεξεργασμένο παράγωγο, ωστόσο και πάλι η ποσότητά τους είναι εντός των αποδεκτών ορίων. Επιπλέον, από άλλες μελέτες έχει βρεθεί ότι οι ασθενείς που ελάμβαναν αντιπληκτική αγωγή και είχαν παράταση χρόνων μπόρεσαν να συρρυκνώσουν, να βελτιώσουν τους χρόνους πήξης παίρνοντας PRT παράγωγα με τον ίδιο τρόπο που τους βελτίωναν και όταν έπαιρναν τα συμβατικά, τα μη επεξεργασμένα παράγωγα. Και σε κάθε περίπτωση, για να έρθουμε και στο κλινικό κομμάτι, η αιμορραγία σε κάθε περίπτωση με τη χρήση των PRT επεξεργασμένων παραγόγων ελέγχεται με τον ίδιο τρόπο με τον οποίο ελέγχεται και με τα μη επεξεργασμένα παράγωγα. Εν αντιθέσει με το πλάσμα, στα αιμοπετάλια παρατηρούμε περισσότερες μεταβολές, καταρχάς σε μορφολογικά και βιοχημικά χαρακτηριστικά, όπως είναι βλάβες στα μυτοχόνδρια και αυξημένη κατανάλωση γλυκόζης και παραγωγή γαλακτικού οξέως. Παρατηρούμε επίδραση σε δείκτες ενεργοποίησης, όπως αυξημένη έκφραση της πες-ελεκτίνης και του υποδοχέα της γλυκοπρωτεΐνης του P3A και επίδραση στους δείκτες απόπτωσης, όπως δέσμευση της ανεξίνης 5 και της κασπάσης 3. Από μελέτες, ωστόσο, που έχουν γίνει σε PRT επεξεργασμένα αιμοπετάλια, αυτό το οποίο εν τέλει έχει υπερθεί με το εξής. Όταν ένας ασθενής μεταγγίζεται με PRT επεξεργασμένα αιμοπετάλια, αυξάνεται. Μένει μάλλον ο αριθμός των αιμοπεταλίων μετά από τη μετάγγιση ή είναι ίδιος ή ελαφρά μικρότερος από ό,τι θα ήταν αν έπαιρνε μη επεξεργασμένα αιμοπετάλια. Σε κάθε περίπτωση δεν έχει βρεθεί ότι τα PRT επεξεργασμένα αιμοπετάλια είναι καλύτερα από τα μη επεξεργασμένα. Ενώ όταν μιλάμε για τον έλεγχο της αιμορραγίας, ελέγχουν και τα δύο είδη παραγόγων με τον ίδιο αποτελεσματικό τρόπο την αιμορραγία. Όσον αφορά στη μαζική μετάγγιση, έχει βρεθεί ότι η διαχείριση της μαζικής μετάγγισης με την χορήγηση πλάσματος αλλά και αιμοπεταλίων που έχουν επεξεργαστεί με τις τεχνικές αυτές, δεν έχει επηρεάσει αρνητικά τον έλεγχο της αιμορραγίας, την ενδονοσοκομιακή θνησιμότητα και τη διάρκεια παραμονής στο νοσοκομείο. Ειδικά για τους παιδιατρικούς ασθενείς, έχει βρεθεί ότι όταν τους χορηγούμε αιμοπετάλια που είναι επεξεργασμένα με τις PRT μεθόδους, τότε τα αιμοπετάλια τα οποία έχουν οι ασθενείς μετά τη μετάγγιση είναι ενδεχομένως λιγότερα από ότι αν θα τους μεταγγίζαμε με συμβατικά αιμοπετάλια, όμως η αιμορραγία ελέγχεται με τον ίδιο τρόπο. Με τη διαφορά βέβαια ότι τελικά οι ασθενείς αυτοί θα χρειαστεί να πάρουν περισσότερα αιμοπετάλια, ενώ δεν θα χρειαστεί να πάρουν περισσότερα ερυθροκυτάρα.
Άλλες ανεπιθύμητες ενέργειες των επεξεργασμένων παραγόγων είναι το ερύθημα και το δερματικό εξάνθημα σε νεογνά που υποβάλλονται σε φωτοθεραπεία για ίχτερο, λόγω υπολοιμάτων του ψαρολενίου στα ίτερες παράγωγα, η οξύ αναπνευστική δυσχέρεια, ειδικά στους παιδιατρικούς ασθενείς που φαίνεται να είναι πιο ευαίσθητοι, ο αυξημένος κίνδυνος αλλανοσοποίησης έναντι αντιγόνων HLA κλάσης 1 λόγω της ενίσχυσης της απόπτωσης που προκαλείται κατά την αποθήκευση, ενώ δεν στοιχειοθετείται αυξημένος κίνδυνος ογκογέννησης λόγω των παραγόγων αυτών. Και ερχόμαστε στο κομμάτι του κόστους. Γενικό συμπέρασμα, ένα PRT επεξεργασμένο παράγωγο είναι ακριβότερο από το αντίστοιχο μη επεξεργασμένο. Μια μελέτη του 2019 στην Αμερική έχει βρεθεί ότι είναι ακριβότερο περίπου κατά $191 από το αντίστοιχο μη επεξεργασμένο. Μια σκέψη να παράγονται μαζικά τέτοια παράγωγα, ούτως ώστε να γίνει πιο cost effective η παραγωγή τους, τελικά δεν αποδίδει, διότι από μελέτες που έχουν γίνει έχει βρεθεί ότι τελικά αυτό δεν ίσχυσε. Ενώ επίσης η χρήση των PRT δεν περιόρισε σημαντικά τη χρήση αίματος. Διάφορες χώρες η μία μετά την άλλη κάνουν μελέτες κόστος-οφέλους για να δουν αν μπορούν να έχουν PRT επεξεργασμένα παράγωγα. Η καθεμία βγάζει τα δικά της αποτελέσματα, προσαρμοσμένα στις δικές της οικονομικές και όχι μόνο δυνατότητες. Η Ελβετία, για παράδειγμα, έχει βρει ότι είναι αποδεκτό το κόστος για τις PRT μεθόδους. Οι Ηνωμένες Πολιτείες το κρίνουν ως ελάχιστα αυξημένο, η Ιταλία θέλει και άλλες μελέτες. Στο μέλλον το κόστος αυτό το αυξημένο θα μπορούσε ενδεχομένως να αντισταθμιστεί από το γεγονός ότι, όπως είπαμε, τα επεξεργασμένα αιμοπετάλια μπορούν να αποθηκεύονται για 7 και όχι για 5 μέρες. Επίσης, ότι ενδεχομένως θα μειωθεί η ανάγκη να βρούμε και να αναπτύξουμε και να εκτελέσουμε και άλλους ορολογικούς και μοριακούς ελέγχους για τα επαναναδυόμενα και νέο αναδυόμενα παθογόνα. Ενώ επιπλέον, προφανώς, θα μπορέσουμε να ξεφύγουμε από τον μαζικό αποκλεισμό, τον εκ των προτέρων αποκλεισμό εργοδοτών. Σκόπιμο είναι σε κάθε περίπτωση τα οικονομοτεχνικά αποτελέσματα τα οποία προκύπτουν από τις μελέτες στις διάφορες χώρες να μην επεκτείνονται αυθαίρετα σε όλες τις χώρες, γιατί κάθε μια έχει το δικό της προφίλ, το δικό της στάτους όσον αφορά στους κινδύνους για την ασφάλεια του αίματος, τις οικονομικές δυνατότητες και τους τρόπους συλλογής και επεξεργασίας του αίματος. Και λίγα λόγια για την αδρανοποίηση παθογόνων στα ερυθροκύτταρα, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι είναι τα ερυθροκύτταρα το παράγωγο εκείνο το οποίο αφορά στην αίθουσα αυτή. Γίνονται μελέτες, υπάρχουν φωτοσυνθετικοί παράγοντες που βρίσκονται υπό μελέτη, υπάρχουν αλκυλιωτικοί παράγοντες όπως το S303 ή η νακτίνη, και έχει μελετηθεί εκτενώς ο τρόπος δράσης τους και αυτοί παρεμβαίνουν στην αλυσίδα του DNA και αναστέλνουν την αντιγραφή του γονιδιώματος των παθογόνων μικροοργανισμών. Έχουν ευρύτατο φάσμα δράσης εναντίον των νεών, των πρωτοζώων και των βακτηρίων, δηλαδή όλα αυτά που είδαμε μέχρι τώρα στις προηγούμενες διαφάνειες. Υπάρχει ικανοποιητική in vitro επιβίωση και ανάκτηση αυτών των επεξεργασμένων ερυθροκυτάρων στις 35 και στις 42 μέρες. Δεν έχει καταγραφεί τοξικότητα στα πειράματα που έχουν γίνει μέχρι τώρα, ωστόσο το μειονέκτημα είναι αυτό. Είναι η ανάπτυξη αντισωμάτων έναντι των ερυθροκυτάρων που έχουν επεξεργαστεί με αυτές τις τεχνικές, πράγμα το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό για πολυμοταγιζόμενους ασθενείς, όπως είναι και ασθενείς με αιμοσφαιρινοπάθειες. Στη φάση αυτή τρέχει μία μελέτη, έχει ξεκινήσει το 2019 και αναμένεται να τελειώσει το 2024. Είναι μελέτη η οποία μελετά πια in vivo το κατά πόσο μπορεί η επεξεργασία με τις τεχνικές αδρανοποίησης των παθογόνων να καταπολεμήσει στον οργανισμό πλέον των ασθενών μικροοργανισμούς όπως είναι η της υπατήτηδας Β και Σ, ο HIV, ο ερπιτοϊός 8, το πλασμόδιο της ελονοσίας. Περιμένουμε τα αποτελέσματα το 2024. Συνοπτικά, αυτά που είπαμε μέχρι τώρα, τα PRT επεξεργασμένα παράγωγα έχουν ευρύτατο φάσμα δράσης, μας βοηθούν στο να βελτιστοποιήσουμε τη διαχείριση του αποθέματός μας, μπορούν να μας βοηθήσουν στο να υποκαταστήσουμε άλλες πρακτικές όπως η λευκαθαίρεση και η ακτινοβόληση. Τα παράγωγα είναι το ίδιο λειτουργικά, υπάρχουν ποσοτικές διαφορές, αλλά εν τέλει η λειτουργικότητά τους δεν είναι διαφορετική από το μη επεξεργασμένο. Η ασφάλεια των παραγόγων, έχουμε πει για ERDS, για αλλοανοσοποίηση, το θερματικό εξάνθημα, αλλά όχι η ογκογέννηση στα άτομα που λαμβάνουν τα PRT επεξεργασμένα παράγωγα, το κόστος σαφώς υψηλότερο του IVF testing. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να δούμε τις τεχνικές μείωσης των παθογόνων σαν μια επιπλέον πτυχή στην προσπάθεια να μεγιστοποιήσουμε την ασφάλεια του αίματος που δίνουμε στους ασθενείς μας.
Αυτές οι μέθοδοι μπορούν να λειτουργήσουν προς το παρόν συμπληρωματικά και συνεργικά με τον ιολογικό και μοριακό έλεγχο. Τα ωφέλη είναι πολλά, τα μειονεκτήματα δεν μπορούν να αγνοηθούν, αλλά το μείγμα που θα χρησιμοποιήσει από αυτές τις δύο μεθόδους η κάθε χώρα, ο βαθμός χρήσης της κάθε μεθόδου, εξαρτάται από τα ιδιαίτερα επιδημιολογικά και οικονομικά χαρακτηριστικά της κάθε χώρας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Αγγελή, για την πολύ προχωρημένη παρουσίαση για τα πράγματα που θα γίνουν μάλλον και στο μέλλον. Χρησιμοποιούνται στην Ελλάδα αυτά τώρα. Υπάρχουν, γίνεται χρησιμοποιή σε γενικές γραμμές. Ας πούμε, η Κρήτη χρησιμοποιεί ιδιαίτερα εξεγραμμένα παράγωγα. Ο Άγιος Άββας το χρησιμοποιεί. Νομίζω ο Ευαγγελισμός. Σας ακούμε. Συγγνώμη, με συγχωρείτε, ναι, έχετε δίκιο. Λοιπόν, λέω ότι υπάρχει χρήση, αλλά είναι σποραδική και κατά τόπους. Ας πούμε, η Κρήτη χρησιμοποιεί επεξεργασμένα παράγωγα. Ο Άγιος Άββας εδώ, νομίζω ο Ευαγγελισμός τη χρησιμοποιεί. Δεν έχω υπόψη κάποιο άλλο νοσοκομείο αυτή τη στιγμή, αλλά γίνεται κατά τόπους, δεν είναι γενική χρήση. Έχουμε ερωτήσεις. Το σημαντικό είναι ότι είναι προς το παρόν τουλάχιστον θα προσθεθεί στον ήδη έλεγχο που γίνεται στην αιμοδοσία, θα αυξήσει δηλαδή τα κόστη της αιμοδοσίας. Προφανώς έχει κάποια πολύ καλά αποτελέσματα στο πλάσμα και στα αιμοκατάλια. Θέλει μια πολύ καλή ζήγηση και μια στρατηγική, θα έλεγα, σε επίπεδο χώρας, όπως έχουν κάνει και οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, για το τι ακριβώς θα εφαρμόσεις, πώς θα το εφαρμόσεις. Είναι μια πρόσθετη, θα έλεγα, δυνατότητα που έχουμε για μεγαλύτερη ασφαλεία. Η κυρία Μυρίλια. Από ό,τι κατάλαβα, έχει δοκιμαστεί σε πολυμεταγγιζόμενους ασθενείς, απλά ως τώρα δεν χρησιμοποιείται το κομμάτι των ερυθρών, γιατί αναπτύσσουν αντίσωμα έναντι του... Έχει χρησιμοποιηθεί σε ασθενείς γενικώς. Αυτοί έχει βρεθεί ότι έχουν αυξημένη τάση να κάνουν αντισώματα έναντι των επεξεργασμένων ερυθροκυτάρων και αυτό είναι μείζον πρόβλημα, ειδικά για μελίτες ασθενών που κατά κανόνα είναι πολύ μεταγγιζόμενες, άρα θα βρούμε το πρόβλημα ήδη στις επόμενες μεταγγίσεις. Οπότε γι' αυτό προς το παρόν τουλάχιστον είναι ακατάλληλες, ας πούμε, για τις εκ των προτέρων ομάδες που ξέρουμε ότι πολύ μεταγγίζονται. Έχουν γίνει προσπάθειες να αραιωθεί η ποσότητα της φυτοδιαγερτικής ουσίας με την οποία επεξεργάζονται τα ερυθρά. Ακόμα όμως δεν έχει βρεθεί η κατάλληλη φόρμουλα που να οδηγεί σε λιγότερο έντονα φαινόμενα αλλονοσοποίησης. Και είναι και ελληνικές ομάδες, αν θυμάμαι καλά, που έχω διαβάσει ότι δηλαδή, ασχολούνται με αυτό το θέμα. Είμαι σε επιστήμονας στο ιστορικό. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Αν δεν υπάρχει, να προχωρήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ.